Ανάλογα με το μήνα που γεννήθηκες ανήκεις σε ένα λουλούδι που έχει συγκεκριμένο συμβολισμό και σου προσδίδει διάφορα χαρακτηριστικά. Βρες ποιο αντιστοιχεί στο μήνα που γεννήθηκες και μάθε τι σημαίνει. Αν γεννήθηκες Ιανουάριο. Γαρίφαλο. Το γαρίφαλο συμβολίζει την αγάπη, την ομορφιά, τη γοητεία και τη διάκριση. Επίσης, γενναιότητα και φιλία. Οι άνθρωποι που ανήκουν στο γαρίφαλο, πιστεύετε ότι είναι πολύ φιλόδοξοι και αφιερωμένοι στο να καταφέρουν μεγάλα επιτεύγματα στη ζωή τους. Είναι πολύ προστατευτικοί με την οικογένεια και τους δικούς τους ανθρώπους. Είναι πιστοί φίλοι και πάντα έτοιμοι να βοηθήσουν τους άλλους. Έχουν ευαίσθητο χαρακτήρα που όμως δεν το δείχνουν. Αν γεννήθηκες Φεβρουάριο. Βιολέτα. Η βιολέτα συμβολίζει τη σεμνότητα και την αγνότητα, την απόλυτη πίστη και το ρίσκο. Οι άνθρωποι που ανήκουν στη βιολέτα, πιστεύετε ότι έχουν ισχυρή θέληση. Συχνά παραμένουν ψύχρεμοι, ακόμη και σε δύσκολες καταστάσεις και προσπαθούν πολύ για να βρουν τη λύση. Είναι ευλογημένοι με καλή διαισθητική ικανότητα, όριμοι, πρωτότυποι και ποτέ δεν ακολουθούν ή αντιγράφουν άλλους. Αν γεννήθηκες Μάρτιο. Νούφαρο. Το νούφαρο θεωρείται σύμβολο για μια νέα αρχή, την ελπίδα και την αναγέννηση. Επίσης, θετική στάση, στοργή και συμπάθεια. Το νούφαρο δείχνει ανθρώπους ειλικρινείς και ειρηνιστές. Είναι συνήθως καλλιτέχνες ή έχουν ανάλογα ταλέντα. Είναι ευγενικοί και με συμπάθεια απέναντι στους λιγότερο τυχερούς. Φροντίζουν τους πάντες, είναι αγαπητοί και προσπαθούν πάντα να επιλύουν κάθε είδους παρεξηγήσεις. Αν γεννήθηκες Απρίλιο. Μαργαρίτα. Η μαργαρίτα συμβολίζει την αθωότητα και την ευτυχία, όπως επίσης τη σεμνότητα, την νεανική φύση και την πιστή αγάπη. Οι άνθρωποι που ανήκουν στη μαργαρίτα, είναι γενικά έξυπνοι, ευτυχισμένοι, τυχεροί και θέλουν να μεταδίδουν τη χαρά και το χαμόγελο σε όλους γύρω τους. Επιπλέον, έχουν εξαιρετικές ηγετικές ιδιότητες και τείνουν να τις χρησιμοποιούν σωστά για να πετύχουν στη ζωή. Αν γεννήθηκες Μάιο. Κρινάκι. Το κρινάκι της κοιλάδας συμβολίζει την επιστροφή της ευτυχίας, τη σεμνότητα, την καθαρότητα και τη γλυκύτητα. Επίσης, την ελπίδα και την πίστη. Οι άνθρωποι που ανήκουν στο κρινάκι, πιστεύετε ότι είναι όμορφοι και γοητευτικοί. Παρά τη γλυκύτητά τους, διαθέτουν πρακτικό πνεύμα, ανθεκτικότητα και μπορούν εύκολα να αντιμετωπίσουν δύσκολες καταστάσεις. Επιπλέον είναι πιστοί φίλοι. Αν γεννήθηκες Ιούνιο. Τριαντάφυλλο. Το τριαντάφυλλο συμβολίζει την αγάπη, το ρομαντισμό,
τον θαυμασμό και τη φιλία. Από εκεί και πέρα, ανάλογα με το χρώμα του, η ερμηνεία του αλλάζει, όπως το κόκκινο που συμβολίζει τον έρωτα και το πάθος. Το λευκό την αθωότητα και την αγνότητα, το ροζ τα φιλικά αισθήματα και την ευγνωμοσύνη ή τα κίτρινα πουκά, άλλους σημαίνουν πλατωνική αγάπη και άλλους μίσος. Οι άνθρωποι που ανήκουν στο τριαντάφυλλο θεωρούνται ρομαντικοί και ευσυγκίνητοι. Αγαπούν τη διασκέδαση και είναι καλοί στο να κάνουν γνωριμίες και φιλίες. Επίσης είναι ευέλικτοι, προσάρμοστοι, κινητικοί και κάνουν εξοικονόμηση δυνάμεων για να ανταποκριθούν στις τυχόν δυσκολίες. Αν γεννήθηκες Ιούλιο. Δελφίνιο. Το δελφίνιο συμβολίζει κυρίως την καλή τύχη αλλά και το γέλιο, τη χαρά και την ευτυχία. Οι άνθρωποι που ανήκουν στο δελφίνιο πιστεύετε ότι έχουν μια καταπληκτική αίσθηση του χιούμορ, όπως επίσης μια πολύ γοητευτική και εντυπωσιακή προσωπικότητα. Είναι γενικά ζεστοί και συμπαθείς, συχνά αφοσιωμένοι στην οικογένεια. Αν γεννήθηκες Αύγουστο. Γλαβιόλα. Η γλαβιόλα συμβολίζει το ενδιαφέρον, τη μνήμη, την αφοσίωση και την προσήλωση στην οικογένεια. Κατά την Βικτωριανή εποχή σήμαινε έρωτα με την πρώτη ματιά. Οι άνθρωποι που ανήκουν στη γλαβιόλα πιστεύετε ότι είναι γοητευτικοί και ενθουσιώδεις, ισχυρογνώμονες, με πυγμή και αγωνίζονται σκληρά για επιτυχία. Επίσης, επιθυμούν να ηγούνται σε οτιδήποτε κάνουν. Αν γεννήθηκε Σεπτέμβριο. Ζερβέρα. Η ζέρβερα συμβολίζει κυρίως την αγάπη και την ικανοποίηση. Επίσης, την αφοσίωση και την φροντίδα. Οι άνθρωποι που ανήκουν στη ζερβέρα πιστεύετε ότι είναι εργατικοί, δραστήριοι και επικεντρωμένοι σε όμικρον με τόνο τι κάνουν. Ακολουθούν πάντα ένα συγκεκριμένο τρόπο και κυνηγούν την τελειότητα. Θεωρούνται επίσης καλοί ακροατές και ως εκ τούτου τείνουν να έχουν επικοινωνιακά ταλέντα. Αν γεννήθηκες Οκτώβριο. Καλέντουλα ή κατηφές. Η καλέντουλα σημαίνει κυρίως καλή τύχη, μακροζωία, έντονο μαγνητισμό, γοητεία, ανέση, συμπάθεια και την ευγνωμοσύνη. Οι άνθρωποι που ανήκουν στη καλέντουλα πιστεύετε ότι είναι ρομαντικοί, χαριτωμένοι, όμως διαθέτουν άψογες διαπραγματευτικές ικανότητες και επομένως είναι καλοί ηγέτες. Είναι γενικά ευαίσθητοι, ερωτικοί και επιδιώκουν την αρμονία και την άνεση στη ζωή. Αν γεννήθηκες Νοέμβριο. Χρυσάνθεμο. Το χρυσάνθεμ συμβολίζει κυρίως τη συμπόνια και τη μυστική αγάπη. Σημαίνει επίσης τον πλούτο, την απόλαυση, τη χαρά και την αισιοδοξία. Οι άνθρωποι που ανήκουν στο χρυσάνθεμο πιστεύετε ότι έχουν μια ευχάριστη προσωπικότητα.
Είναι γενικά πολύ ευγενικοί και συμπονετικοί από τη φύση τους, με ισχυρή έκτη αίσθηση, αλλά τείνουν να σκέπτονται με το μυαλό, παρά με την καρδιά τους. Κάνουν νέους φίλους αρκετά εύκολα και είναι πολύ ειλικρινείς. Αν γεννήθηκες Δεκέμβριο. Νάρκισσος. Ο Νάρκισσος συμβολίζει την επιτυχία, τη γλυκύτητα, την αυτοεκτίμηση, τη διασκέδαση και τον πλούτο. Κατά τη Βικτωριανή εποχή, αν προσφερόταν, σημαίνε πιστή αγάπη. Οι άνθρωποι που ανήκουν στον Νάρκισσο, πιστεύετε ότι είναι δυνατοί, υπομονετικοί και δεν πτωούνται από δυσκολίες. Έχουν αυτοπεποίθηση, είναι της οικογένειας, λογική και αρκετά συστηματική και προσεκτική σε όμικρον με το ό,τι κάνουν.